Και όπως λέγαμε προηγουμένως, φίλες και φίλοι, 427.000 Έλληνες έχουν φύγει από τη χώρα από το 2008 μέχρι σήμερα. Βάσει αυτής της έρευνας μπορούμε να πούμε, και θα δούμε σε λίγο τα στοιχεία, ότι τα δυνατά μυαλά της Ελλάδας, άνθρωποι που σπούδασαν εδώ, που προχώρησαν εδώ, κάποια στιγμή αποφάσισαν να φύγουν γιατί πια η χώρα δεν μπορούσε να τους κρατήσει. Τώρα λοιπόν, πάμε να καλημερίσουμε τον κύριο Δημήτρη Σκαλτσά, που είναι management consultant στη Νέα Υόρκη. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Είπαμε να μιλάμε στον ελληνικό, οπότε καλημέρα. Καλημέρα. Και ο Αντώνης Κουρουτάκης. Καλημέρα, Αντώνη. Καλημέρα. Υπότροφος Επιτροπής Ερευνών του Αριστοτελείου σήμερα, διδάκτορ συνταγματικού δικαίου Πανεπιστημίου Οξφόρδης πριν. Και μου είπες ότι έχεις πάει και έχεις εργαστεί και στο Χονγκ Κονγκ και στο Βερολίνο. Έτσι ακριβώς. Και αποφάσισες εσύ να επιστρέψεις στην Ελλάδα. Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά. Και έχουμε και στο Skype τον Ορέστη τον Ομράν, ο οποίος είναι δικηγόρος Αθηνών και Νέας Υόρκης. Καλημέρα και σε σένα, Ορέστη. Καλημέρα σας. Στο Παρίσι. Καλημέρα, Παρίσι. Παρίσι τώρα. Είστε 2 ώρες πίσω. Μία ώρα. Μία, εντάξει. Να μην νιώθω άσχημα. Σε ξυπνήσαμε λίγο νωρίς, όχι πολύ νωρίς. Κανένα πρόβλημα. Και ο Κωστής παρέα μας, λοιπόν. Καλά, εγώ δεν είμαι τόσο νέος όσο οι κύριοι, τα παιδιά, θέλετε, γιατί υπάρχει μια διαφορά ηλικίας πλέον. Ναι. Χαίρομαι που είσαστε εδώ και βασικά στη χώρα μας, με όλα αυτά που άκουσα τι κάνετε. Έτσι, για πάμε λοιπόν να δούμε τώρα. Καταρχήν θέλω να δούμε μια κάρτα για να καταλάβουμε όλοι μαζί το μέγεθος του προβλήματος. Πάμε να δούμε την κάρτα λοιπόν με τον αριθμό. Κοιτάξτε λοιπόν, από το 2008 μέχρι το 2015, 427.000 Έλληνες έφυγαν από τη χώρα. Η πηγή είναι η Τράπεζα της Ελλάδος. Και πάμε και στη δεύτερη κάρτα για να δούμε ποιοι έφυγαν. Έφυγαν λοιπόν νέοι, μορφωμένοι, με επαγγελματική εμπειρία. Η Ελλάδα έχει τρίτη θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση στη μετανάστευση νέων μετά την Κύπρο και την Ισπανία. Χώρες επίσης σε μνημόνιο, πρώην μνημονιακές. Τέταρτη θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση στη μετανάστευση μετά την Κύπρο, την Ιρλανδία και τη Λιθουανία. Πηγή Τράπεζα της Ελλάδος. Αυτή είναι λοιπόν η εικόνα. Πάμε να δούμε και την επόμενη, έχει και άλλα στοιχεία. Να το, λοιπόν, οι εξερχόμενοι Έλληνες μόνο κατά το 2013 αντιπροσωπεύουν περισσότερο από το 2% του συνολικού εργατικού δυναμικού της χώρας. Σε μια χρονιά, έτσι. Σε μια χρονιά, και ξεπερνούν το 50% οι εξερχόμενοι Έλληνες της πλέον παραγωγικής ηλικίας 25 με 39. Σαν τα παλικάρια που έχουμε εδώ σήμερα, δηλαδή. Δηλαδή και πιο νέοι, πιο παραγωγικοί και τα καλύτερα μυαλά από την προηγούμενη κάρτα, έτσι. δηλαδή. Γι' αυτό ήθελα να ξεκινήσουμε δηλαδή με τις κάρτες αυτές για να δούμε ποιοι είναι αυτοί που έφυγαν και πόσοι είναι αυτοί που έφυγαν. Και θέλω να ξεκινήσω από σένα, Αντώνη, που είσαι αυτός που γύρισες. Επειδή οι λογικοί όλοι, και κάνουμε και την κουβέντα αυτή σήμερα από αυτή την πρωτοβουλία, είναι αυτοί που φύγαν να γυρίσουν. Έτσι ακριβώς. Αυτός είναι ο οραματικός μας στόχος. Αυτό που εμείς λέμε και υποστηρίζουμε είναι ότι έχει φύγει πάρα πολλοί κόσμος. Είναι αλήθεια ότι αυτή τη στιγμή οι συνθήκες δεν είναι ιδανικές για τους νέους. Αλλά πρέπει να αναλάβουμε μια πρωτοβουλία, εμείς η κοινωνία των πολιτών, να δημιουργήσουμε τις συνθήκες ώστε να συνειδητοποιήσουμε το πρόβλημα του brain drain που λέμε, της φυγής ανθρώπινου κεφαλαίου, με συνέπεια να βρούμε τι μπορούμε να κάνουμε, ποιες μεταρρυθμίσεις θα κάνουμε ώστε ο κόσμος αυτός να γυρίσει πίσω. Εμείς λοιπόν κάτσαμε και ρωτήσαμε τον κόσμο που βρίσκεται έξω, κάναμε ένα ερωτηματολόγιο και απαντήσαν 3.000 άτομα για ποιους λόγους θα επιστρέφατε πίσω στη χώρα. Και σας είπαν? Ο ένας στους δύο μας απάντησε ότι θα επιστρέφανε αν είχαν επαγγελματική προοπτική. Βλέπω μπροστά μου, Αντώνη, θα γυρνούσα στην Ελλάδα αν. Είναι σαν τεστ. Είναι τεστ. Μπορούσα να εργαστώ σε αντίστοιχο επάγγελμα χωρίς διαφθορά. Άλλαζε η φορολογική πολιτική στις νέες επιχειρήσεις. Με αντιμετώπιζαν με σεβασμό και αξιοκρατία. Το κράτος στήριζε ένα νέο μου ξεκίνημα. Ήξερα ότι θα αναγνωρίζονταν οι κόποι που έχω καταβάλει στην εκπαίδευσή μου, οι εργατόρες και το μυαλό και η σπατάλη δυνάμεων για να φτάσω εκεί που έφτασα. Και πολλά άλλα, λέω έτσι τα πρώτα 5 βασικά. Ζητάνε δηλαδή ένα πλαίσιο ευρωπαϊκό ή τέλος πάντων σύγχρονο, να το πω έτσι, όχι ρουσφέτη, όχι διοικητικά βάρη και στοιχειώδη κανόνες και μια βοήθεια στο ξεκίνημα. Αυτό αρκεί δηλαδή. Αλλά αυτό που είναι ιδιαιτέρως ενδιαφέρον είναι το γεγονός ότι θέλουν να γυρίσουν πίσω και αυτά τα προβλήματα που παρατηρούν είναι τα προβλήματα που έχει διαχρονικά η χώρα. Δεν είναι μόνο τα προβλήματα της κρίσης. Δεν τα έφερε η κρίση, τα μεγάλωσε, τα μεγέθυνε. Υπήρχαν ανέκαθεν. Υπήρχαν, και αυτό πρέπει να εστιάσουμε σε αυτό το κομμάτι. Γιατί κάποια στιγμή η κρίση θα περάσει, τα οικονομικά στοιχεία θα βελτιωθούν, αλλά οι νέοι που θα έχουν φύγει στο εξωτερικό θα είναι μια ανοιχτή πληγή, όπως λέμε,
Και θα το πληρώσουμε για χρόνια. Και τα προβλήματα που τώρα περιγράφουμε και περιγράφουν θα παραμείνουν τα ίδια και άλυτα μέχρι την επόμενη κρίση πάλι. Πριν πάω στον Δημήτρη και στον Ορέστη, θέλω να σε ρωτήσω. Αυτά που διάβασα πριν θα γυρνούσα στην Ελλάδα αν, για σένα που γύρισες, έχοντας περιηγηθεί σε 3 διαφορετικές χώρες, πληρούνται κάποιες από αυτές τις προϋποθέσεις? Πώς και το πήρες απόφαση? Είχα μια επαγγελματική ευκαιρία. Νομίζω ότι υπάρχουν. Από την αγορά ή από την το αγορά κράτος? Δουλεύω, είχα μια προσφορά, με την έννοια είχα μια επαγγελματική ευκαιρία από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, δουλεύω ερευνητής. Νομίζω ότι υπάρχουν κάποιες προοπτικές να έχω μια πιο μόνιμη εργασία. Αν αυτές οι συνθήκες επιβεβαιωθούν, τότε θα μείνω στη χώρα. Αν δεν επιβεβαιωθούν, θα πάρω ξανά τον δρόμο του εξωτερικού. Τόσο καθαρά. Δημήτρη, πόσα χρόνια είσαι στη Νέα Υόρκη? Τα τελευταία 2,5 χρόνια και εργάζομαι κατά βάση εκτός Ελλάδας τα τελευταία 7 χρόνια. Μάλιστα. Σε σχέση με αυτά που συζητάμε, αισθάνεσαι ότι κάποια στιγμή το έχει μέσα η ψυχή σου, αν φτιάξουν όλα αυτά, να γυρίσεις? Κοιτάξτε, έχω πολύ έντονο το δεσμό με την Ελλάδα και γι' αυτό ασχολούμαι και με αυτή την πρωτοβουλία. Γιατί ουσιαστικά θέλω να διατηρώ ζωντανές τις ρίζες μου και θέλω να κάνω κάτι το οποίο να έχει ένα θετικό αντίκτυπο για τη χώρα. Αν σου έλεγα με συγχωρείς να βάλεις κάτω τον τρόπο που δουλεύεις στη Νέα Υόρκη και τα δεδομένα τα ελληνικά που τα έχεις γνωρίσει μεγαλώνοντας εδώ, η μέρα με τη νύχτα? Ναι, όσο έζησα την Ελλάδα. Γκριμάτσες προς απάντησή μας. Κοιτάξτε, κάποιες φορές ωρεοποιούμε και το τι συμβαίνει στο εξωτερικό. Δεν υπάρχει πουθενά το τέλειο και δεν σημαίνει ότι στην Ελλάδα είμαστε η Ουγκάντα. Απλά ο κόσμος μεγαλώνοντας, μέσα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ειδικά τα τελευταία χρόνια, απέκτησε κάποιες προσδοκίες οι οποίες δυστυχώς δεν μπορούσαν να πραγματοθούν στις μέρες της κρίσης. Άρα, να το ρωτήσω διαφορετικά, όταν φύγατε νωρίτερα από τη χώρα, θα φεύγατε ούτως ή άλλως, ας πούμε, στην αναζήτηση καλύτερων σπουδών, μιας δεύτερης άλλης ειδικότητας ή κάτι τέτοιο? Θα σας πω, εγώ προσωπικά... Δηλαδή, θα πω, δεν ήταν τα προβλήματα ή το οικονομικό ή η χώρα που δεν είναι Ουγκάντα, αλλά έχει τα προβλήματά της, δεν ήταν αυτά που σας έκαναν να φύγετε προσωπικά? Θα σας πω, εγώ προσωπικά και ένα 25% περίπου των ερωτηθέντων στην έρευνα φύγανε κατά πρώτο λόγο γιατί θέλανε να δουν και το κάτι διαφορετικό, θέλανε να αποκτήσουν μεγαλύτερη εμπειρία επαγγελματική. Και ήταν πολύ τους θεμιτό και αναγκαίο σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Είναι ελκυστική η προοπτική του εξωτερικού. Άρα, ερώτημα είναι... 400.000, ας πούμε, λέμε τώρα 100.000, το 1/4 πάνω κάτω, θα μπορούσε να ήταν ούτως ή άλλως και σε καλές συνθήκες. Δεν θα γινόμασταν ξαφνικά Ελβετία ή ό,τι άλλο. Βέβαια, υπάρχουν πλέον και συνθήκες μέσα που επιτρέπουν την κινητικότητα των ανθρώπων. Το ερώτημα είναι πώς μπορούμε να βοηθήσουμε στη δημιουργία συνθήκων στην Ελλάδα, ώστε όσοι θέλουν να μπορούν να επιστρέψουν. Ένα 46% είναι για την εμπειρία και ένα 24,95% είναι γιατί ήθελαν να ζήσουν την εμπειρία για σπουδές και το 24,95% γιατί ήθελαν να ζήσουν την εμπειρία της ζωής σε μια άλλη χώρα. Για πάμε σε μια άλλη χώρα. Λοιπόν, πάμε στο Παρίσι, στον Ορέστη. Ορέστη, φέρω στο μυαλό μου τώρα και την ιστορία με τα καινούργια δεδομένα στη Γαλλία, με την τρομοκρατία, με τα προβλήματα που υπάρχουν εκεί και θα ήθελα να σε ρωτήσω πρώτα-πρώτα κατά πόσο έχει αλλάξει η ζωή σας από όλη αυτή την κατάσταση. Κοιτάξτε, εγώ ζω και εργάζομαι μόνιμα στις Βρυξέλλες. Τυχαίνει να βρίσκομαι τώρα στο Παρίσι λόγω δουλειάς αυτές τις τελευταίες ημέρες. Αλλά η ερώτησή σας νομίζω εφαρμόζεται σε μεγάλο βαθμό και στις Βρυξέλλες. Σωστά. Λόγω των τελευταίων τρομοκρατικών χτυπημάτων. Η αλήθεια είναι ότι όντως υπάρχει μια αλλαγή, η οποία αλλαγή είναι κυρίως σε ψυχολογικό επίπεδο. Σε πραγματικό επίπεδο, επειδή ακριβώς δεν μπορεί να ελέγξει κανείς σε άμεσο βαθμό, αν θέλετε, τον κίνδυνο, τα πράγματα είναι ίδια. Αλλά σε ψυχολογικό επίπεδο σίγουρα υπάρχει διαφορά, υπάρχει ένας μεγαλύτερος φόβος, μια μεγαλύτερη, αν θέλετε, επιφυλακτικότητα, η οποία, αν μη τι άλλο, καθορίζει και τις αποφάσεις ζωής μας και τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Αλλά πάμε παρακάτω. Μπήκες, ας πούμε, επί παραδείγματι, στη σκέψη εξαιτίας αυτής της ιστορίας και αυτού του φόβου να γυρίσω σε πιο ασφαλή κατάσταση? Να πω την αλήθεια, όχι. Νομίζω ότι θα ήταν υπερβολικό. Ήμασταν τυχεροί, δεν πλήγημεν ούτε εμείς ούτε οι άνθρωποι οι δικοί μας κτλ. Οπότε, αν θέλετε, σε επίπεδο ψυχολογικό, εκείνες τις ημέρες ήταν λίγο περίεργα τα πράγματα. Θέλαμε ίσως να είμαστε σε κάποιο ασφαλέστερο μέρος. Αλλά μόνιμα νομίζω πως όχι. Τώρα, πέραν αυτής της κατάστασης, που είναι σίγουρα ένας μεγάλος περιορισμός στις υπερελευθερίες που είχαμε όλοι μας να κινούμαστε παντού, ξαφνικά, ενώ μπορείς να το κάνεις, δεν μπορείς εξαιτίας αυτού του φόβου. Πέραν αυτού, στο θέμα που συζητάμε, η Ελλάδα έχει τα προβλήματα που έχει και έχει ανάγκη τους ανθρώπους της και έχει ανάγκη και τους μορφωμένους ανθρώπους της.
μπορεί να υπάρξει, για να είμαστε έτσι ρεαλιστές τώρα σε όλη αυτή την κουβέντα, η δυνατότητα να λυθούν τα προβλήματα ανεργίας αύριο και να γυρίσουν αυτοί οι άνθρωποι πίσω? Φυσικά και υπάρχει η δυνατότητα. Το άμεσο του πράγματος σίγουρα δεν είναι κάτι δεδομένο. Ναι. Υπάρχει όμως η προοπτική σταδιακής επίλυσης των προβλημάτων και η λογική του ότι από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Αυτό προσπαθεί να κάνει το Brain Gain. Είναι μια διαδικασία βήμα-βήμα, ξέρετε. Δεν θα επιληθούν όλα την επομένη, αλλά εάν εργαστούμε σκληρά, εάν δημιουργήσουμε έτσι τις συνθήκες προκειμένου να κάνουμε συγκεκριμένες προτάσεις, για να περάσουν, αν θέλετε, κάποιες μεταρρυθμίσεις σε βασικούς τομείς της καθημερινής μας ζωής, νομίζω ότι σταδιακά ένα πολύ μεγάλο μέρος του κόσμου θα αρχίσει να πείθεται προκειμένου να δοκιμάσει και την Ελλάδα ως τον επόμενο σταθμό της ζωής του. Η δράση δική σας έχει σχέση και με πολιτικούς? Δηλαδή, για να γίνουν οι αλλαγές πρέπει να περάσουν και από πολιτικές πρωτοβουλίες και κινήσεις που η ηγεσία η πολιτική πρέπει να αναλάβει. Έχετε σχέση με την πολιτική, με ανθρώπους που ασκούν την πολιτική? Κοιτάξτε, όταν κάποιος προσπαθεί να αλλάξει τη ζωή τη δικιά του και τη ζωή των συνανθρώπων του, τότε κάνει πολιτική. Όλα στη ζωή πολιτική είναι. Δεν είμαστε κομματική πρωτοβουλία, ωστόσο. Καταλαβαίνουμε προφανώς ότι προκειμένου κάποιες αλλαγές να περάσουν, να εισαχθούν στην ελληνική κοινωνία και στο ελληνικό κράτος, πρέπει αυτές να ψηφιστούν δημοκρατικά, όπως αν θέλετε προβλέπεται σε κάθε δημοκρατία. Και γι' αυτό και εμείς έχουμε έτσι στα πλάνα τα δικά μας να καταθέσουμε τις προτάσεις μας επισήμως σε όλους τους αρμόδιους φορείς. Είμαστε λοιπόν όχι κομματική πρωτοβουλία. Παρόλα αυτά, όταν θέλουμε να αλλάξουμε τα πράγματα, εκ των πραγμάτων θα έχουμε μια πολιτική δράση στα πλαίσια της κοινωνίας των πολιτών. Επιβάλλεται σε αυτό το πεδίο μετά. Αλλά έχουν το περιθώριο και το χρόνο και τη διάθεση να κάνουν κάτι παραπάνω πέρα από το να κοιτάνε τη δουλειά τους. Και μου κάνει εντύπωση γιατί το κάνουν άνθρωποι που έχουν βγει στο εξωτερικό και όχι άνθρωποι τόσο πολύ ή τόσο στο εσωτερικό. Απλώς να σημειώσουμε. Και οι οποίοι τα περιμένουν βεβαίως όλο από τους 300, τους οποίους κατά λοιπά καθιβρίζουν οι ίδιοι άνθρωποι, έτσι. Επίσης, να σημειώσουμε ότι οι αλλαγές στις κοινωνίες γίνονται από κάτω προς τα πάνω. Δηλαδή, εμείς αυτό που λέμε είναι ότι ναι, θα καταθέσουμε προτάσεις στους αρμόδιους φορείς. Απλώς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να συζητήσουμε και με την κοινωνία των πολιτών. Δηλαδή, δεν μας ενδιαφέρει να είμαστε απομονωμένοι και να απευθυνόμαστε μόνο στις κυβερνήσεις. Να ρωτήσω κάτι. Εκτός από το να κάνετε τις ενέργειες αυτές, στις εκλογές ψηφίσατε του Σεπτεμβρίου και του Ιανουαρίου. Το λέω με την έννοια ότι η συμμετοχή ήταν στο 50, δεν θυμάμαι τώρα πόσο της 100. Σίγουρα οι ψηφοφόροι ήταν λιγότεροι και τη δεύτερη φορά. Με μεγάλη αποχή λοιπόν σε θέματα που ζούμε εδώ πέρα, έτσι, οι ίδιοι που ζούμε σε αυτή τη χώρα δεν πηγαίνουν να ψηφίσουν. Άλλοι που έχουν βγει έξω και μπορεί να θέλανε, με το νέο εκλογικό σύστημα δεν τους επιτρέπεται. Αγγίζεται ένα πάρα πολύ ασχολείστε, αλλά τι γίνεται εδώ πέρα. Και μία από τις κύριες, ένας από τους κύριους στόχους της πρωτοβουλίας μας είναι να μπορέσουμε να βοηθήσουμε να δημιουργηθεί ένα δικαίωμα ψήφου για τους Έλληνες που διαμένουν στο εξωτερικό, όπως ισχύει σε άλλες 25. Να γίνει γρήγορα όμως, γιατί ο νόμος ψηφίζεται και δεν τους έχει μέσα. Εγώ προσωπικά ήρθα από τη Νέα Υόρκη στην Ελλάδα το προηγούμενο καλοκαίρι για το δημοψήφισμα. Προσωπικά μου έξοδα για 2,5 μέρες. Για συμμετοχή, για να... και με αυτόν τον τρόπο να συμμετέχετε. Στις εκλογές του Σεπτεμβρίου δεν ήρθα. Και θα ήθελα πάρα πολύ να μου δοθεί η δυνατότητα και σε μένα και σε όλους τους άλλους Έλληνες που ζούμε έξω να μπορέσουμε να ψηφίσουμε. Και είναι μια ουσιώδης προϋπόθεση για να δημιουργηθεί ζωντανή η σύνδεση των Ελλήνων και εδώ πέρα και έξω, και να μπορέσουμε να συμμετέχουμε και να νιώθουμε ενεργά μέλη αυτής της κοινωνίας. Και να σημειώσουμε ότι μέσα σε μία εβδομάδα μαζέψαμε 14.000 υπογραφές. Είναι μια καμπάνια που έχουμε ξεκινήσει διαδικτυακή. Βλέπουμε ότι υπάρχει θερμή υποστήριξη από τον κόσμο. Αυτό που λέμε εμείς. Από ποιους δηλαδή, τι υπογράφουν, τι ζητάμε. Υπογράφουν και Έλληνες που είναι στο εξωτερικό. Υπογράφουν επίσης και Έλληνες που είναι στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό, μάλιστα. Που βλέπουν θετικά αυτή την πρόταση. Σε ποια χώρα είναι κυρίως οι περισσότεροι? Στα ερωτηματολόγια ο κόσμος μας απαντήσανε από τη Μεγάλη Βρετανία, ήταν το 30%. Εκεί πρέπει να είναι οι περισσότεροι τους ή άλλους. Στην καμπάνια ακόμα δεν έχουμε συγκεντρωτικά στοιχεία γιατί είναι σε εξέλιξη. Επομένως, όταν θα ολοκληρωθεί η καμπάνια, θα δούμε και θα ανακοινώσουμε και τα στατιστικά. Τι πρωτοβουλία ήταν? Ήταν δική μας πρωτοβουλία. Θεωρούμε ότι η διαδικασία της ψήφου είναι, δηλαδή το να αποφασίζουμε όταν είμαστε στο εξωτερικό για τη χώρα μας, του πού πάνε τα πράγματα, το θεωρούμε ότι είναι ένα πρώτο βήμα ώστε να μην αποξενώσουμε τους Έλληνες στο εξωτερικό. Πρώτο βήμα. Απολύτως αναγκαίο. Δεν το συζητάμε. Θεωρούμε ότι είναι αναγκαίο βήμα. Αναγκαίο. Να ρωτήσω κάτι με την εμπειρία που έχετε από
τρεις διαφορετικές χώρες και με πολύ μεγάλες διαφορές. Μου έρχεται στο μυαλό τώρα το Χονγκ Κονγκ που λέτε ότι ήσασταν. Κολοσσός. Για βάλτε λίγο έτσι κάποια στοιχεία να μας δώσετε, να καταλάβουμε λίγο πώς ζούσατε δηλαδή και επαγγελματικά πώς ήταν. Ξέρετε τι συμβαίνει, η ζωή ήταν εύκολη στο Χονγκ Κονγκ και ήταν εύκολη με τα πιο απλά πράγματα, με την έννοια ότι το σύστημα στις μετακινήσεις ήταν εξυγχρονισμένο, όπου με τον μπρελόκ μου ήταν συνδεδεμένο με το σύστημα των μεταφορών και ήταν συνδεδεμένο με την πιστωτική μου κάρτα. Επομένως, δεν έχανα ούτε ένα δευτερόλεπτο για να βάλω χρήματα στον μπρελόκ μου για τις μετακινήσεις μου. Τώρα λέτε κάτι που ακούγεται φανταστικό ή εξωτικό τουλάχιστον. Το μπρελόκ ήταν μέσο για τα μέσα μετακίνησης. Δηλαδή, στο μετρό και στο λεωφορείο το τροφοδοτούσε η κάρτα. Η πιστωτική μου κάρτα ήταν ένα σύστημα το οποίο ήταν απολύτως ασφαλές. Γιατί τι συνέβη? Συνέβη ότι είχα μια περιπέτεια, μου κλέψανε τον μπουφάν και ανάμεσα στα πράγματα που είχα και τον μπρελόκ μου. Πήρα αμέσως τηλέφωνο, ακύρωσα την. Αμέσως μετά από μία ώρα τα μπλόκαρα όλα. Δεν έχασα ούτε €1 και αυτό μου γλίτωνε καθημερινά τουλάχιστον 1-2 λεπτά. Ούτε ουρές για να βγάλω εισιτήρια, ούτε να χάσω χρόνο στο μετρό, ούτε να ψάχνω να βρω εισιτήριο για το λεωφορείο. Και πάντα να πληρώνω τα ακόμιστα. Πες μας μια άλλη εικόνα. Αυτό είναι ένα που δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Γιατί τώρα λένε θα βάλουν τα ηλεκτρονικά εισιτήρια, τα ξεκινά, τα ετοιμάζουν να δούμε. Μια άλλη εικόνα που ούτε καν τη φανταζόμαστε στην Ελλάδα. Θα επιμείνω στις μεταφορές, αλλά θα μπω και σε άλλα πράγματα επαγγελματικά. Δηλαδή, θα σας πω ένα κομμάτι ότι εγώ δούλευα στο πανεπιστήμιο, έκανα μάθημα και στο τέλος του εξαμήνου είχα αξιολόγηση από τους φοιτητές μου. Και ήτανε. Ανοίγουμε θέματα. Αξιολόγηση από κάτω προς τα πάνω. Ήταν αξιολόγηση. Ή αξιολόγηση οριζόντια 360 που το λένε στο εξωτερικό. Είχαμε και. Άλλη αξιολόγηση από αυτό που ξέρουμε στην Ελλάδα, έτσι, καμία σχέση. Είχαμε και αξιολόγηση από τους ανώτερους μας με διαφορετικά κριτήρια από τις αρχές. Αλλά είχαμε αξιολόγηση από τους φοιτητές. Δηλαδή, ξέραμε ότι. Πολύ ενδιαφέρον. Μέσα στις 12 εβδομάδες που θα έχουμε μάθημα, την 8η εβδομάδα οι φοιτητές θα μας αξιολογήσουν. Και στο τέλος του εξαμήνου πήραμε 2 report, γιατί δουλέψαμε 2 εξάμηνα, 2 report με τη βαθμολογία μας, το μέσο όρο που είχαμε, το μέσο όρο συγκριτικά με τους άλλους συναδέλφους. Αυτό επηρεάζει και την πορεία την επαγγελματική, αν είναι κακή η αξιολόγηση. Φυσικά και επηρεάζει την πορεία την επαγγελματική, αλλά επηρεάζει και την Άρα είναι αμφίδρομη αξιολόγηση. Ο καθηγητής στο φοιτητή και ο φοιτητής στον καθηγητή. Και μη σου πω και οριζόντια μεταξύ τους οι ομόβαθμοι. Ναι. Αυτό γίνεται στο εξωτερικό. Αυτό βέβαια να σου πω ότι ήταν να γίνει και στην Ελλάδα. Οι ίδιοι που το είχαν εισηγηθεί, η Task Force, λένε εμάς μας ελέγχουν, μας αξιολογούν οι υφιστάμενοι μας. Ναι. Τώρα, τι είπαν να γίνει, τι είχε συμφωνηθεί να γίνει και τι έγινε. Και θα γίνει αξιολόγηση, έγινε ο κακός χαμός, δεν θυμάσαι. Ναι, και αυτή η αξιολόγηση που έγινε, μην ξεχνάς, στο πρόσφατο ερωτηματολόγιο της Νέας Δημοκρατίας, λένε στον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, που ήταν ο υπουργός αξιολόγησης, ότι ζητάμε αξιολόγηση. Ναι. Δηλαδή δεν έχουμε αξιολόγηση ακόμα και που μόλις την κάναμε. Δεν είναι αυτό αξιολόγηση. Μάλλον κάτι άλλο είναι αξιολόγηση και εσείς το έχετε ζήσει. Εμείς δεν το ξέρουμε. Λίγο μακρινότερο μέλλον της Ελλάδας. Απλώς εμείς είπαμε, όπως είπε και ο Ρέστης πριν, όπως είπε και ο Δημήτρης, προσπαθούμε βήμα-βήμα να συζητάμε αυτά τα θέματα, να τα αναδείξουμε και για να γιατί δούμε λοιπόν, πώς θα βρούμε είδατε λύσεις. καμιά φορά, γιατί σκέφτομαι τώρα αυτό, αυτές οι εμπειρίες, αυτά τα βιώματα που εσείς θέλετε με έναν τρόπο και να τα μεταδώσετε. Δηλαδή, τουλάχιστον να υπάρχει αναφορά σε αυτά, να ξέρουμε τι μας γίνεται δηλαδή και τι άλλο γίνεται. Ίσως να μην χρειαζόμαστε ξένους τεχνοκράτες και τεχνογνώστες και task force κτλ. Αν μπορούσαν Έλληνες που ξέρουν από αυτά να έρθουν και να πούν, παιδιά, υπάρχει και τούτο. Μπορούμε να το κάνουμε και να το κάνουμε από μόνοι μας και να το κάνουμε και σωστά και να το κάνουμε και αλλά ελληνικά και όχι όπως το λέγαμε στο πόδι και στο γόνατο ή με το στανιό και με το ζόρι και άλλα λέμε και άλλα κάνουμε. Και ό,τι να είναι στη χώρα του ποτέ και του τίποτα. Ωραία, τι θέλω να σε ρωτήσω. Αυτή η πρωτοβουλία όλη, σε τι σημείο βρίσκεται τώρα? Μας έλεγε ο Αντώνης για 14.000 ψήφους. Τι σημαίνουν αυτές οι ψήφοι και σε ποιο σημείο είσαστε? Δηλαδή, για να το κάνουμε εικόνα, μπορούμε μέσα στα επόμενα χρόνια, αν γίνουν κινήσεις δραστικές, ένα μεγάλο μέρος όσων έφυγαν να μπορέσουν να γυρίσουν? Φυσικά. Κοιτάξτε, η ανταπόκριση η οποία βλέπουμε εμείς, τόσο αρχικά στα άτομα τα οποία στήριξαν την πρωτοβουλία μας, ουσιαστικά βάζοντας το όνομά τους και λέγοντας ότι θέλουμε να βοηθήσουμε και θέλουμε κι εμείς να είμαστε μέρος αυτής, όσο και στην καμπάνια την οποία μόλις αναφέρατε, η οποία έχει συγκεντρώσει πάνω από 14.000 άτομα, παρατηρούμε μια μεγάλη, αν θέλετε, μαζικότητα του κόσμου, ο οποίος ενδιαφέρεται, θέλει να ακούσει τι κάνουμε στα πλαίσια της πιθανής επιστροφής του και θέλει και να συμβάλλει και ο ίδιος εθελοντικά στην εθνική προσπάθεια. Οπότε θα σας έλεγα ότι
δεδομένη τη μεγάλη ανταπόκριση του κόσμου, δεδομένη τη δική μα θέληση να προχωρήσουμε και να μην αφήσουμε αυτή την πρωτοβουλία να σβήσει, να αξιοποιήσουμε του ανθρώπου αυτού, του οποίου γνωρίζουμε στο εξωτερικό, αλλά και του ανθρώπου οι οποίοι βρίσκονται στην Ελλάδα και έχουν τις αντίστοιχες απόψεις με εμάς. Επιλέγω να είμαι αισιόδοξος και πιστεύω ότι εάν συνεχίσουμε όπως έχουμε ξεκινήσει, θα συμβάλλουμε κι εμείς κατά κάποιο τρόπο σε αυτό που λέμε την προσπάθεια και θα βοηθήσουμε στην πράξη να επιστρέψει ο κόσμος. Σε μια επόμενη εκπομπή μπορούμε να κάνουμε focus περισσότερο σε αυτό που ρώτησα ακροθυγώς τον Αντώνη και μας έφερε έτσι ένα παραλληλισμό για το πώς γίνονται οι διαδικασίες και με τη Νέα Υόρκη και με το Παρίσι. Πράγματα δηλαδή που εμείς πρέπει να τα πάρουμε και να τα ενσωματώσουμε ως κινήσεις που μπορούν να βελτιώσουν την Ελλάδα και να πέρα και έξω από την κρίση. Έτσι, δεν είναι θέμα κρίσης αυτό. Έτσι ακριβώς. Αλλά και κάποιος θα προβοκάρει λίγο και θα πει ότι και γιατί να κουραστώ, αυτά είναι που ψηφίζω. Γιατί δηλαδή, εσείς ζητάτε και συμμετοχή, δηλαδή, να συμμετέχω και σε κάτι. Άστο καλύτερα, πάω μια φορά και ψηφίζω και έχω όλο τον χρόνο μετά να μετανιώνω φυσικά. Για κάτι που δεν έκανα. Να μπούμε όλοι στη λογική των αλλαγών πέρα και έξω από την κρίση. Και ότι δεν είναι μόνο ότι κάνουν από πάνω. Τα προβλήματα δεν τα έφερε η κρίση. Ρωτάω καμιά φορά τους πολιτικούς, η κρίση έφερε το μνημόνιο, η οικονομική κρίση έφερε το μνημόνιο ή το μνημόνιο την οικονομική κρίση. Νομίζω ότι είναι βαθύτερες οι καταστάσεις για όλους μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Καλημέρα στο Παρίσι.